Καλημέρα. Χαίρετε. Καλώς ορίσατε στο μάθημα 33. Αυτό το μάθημα μας καλεί να δούμε αλλιώς τα πράγματα. Κάποιοι σε αυτόν εδώ τον κόσμο τον κοίταξαν και αποφάσισαν να τον δουν αλλιώς. Ξέρουμε όλη τη γνωστή έκφραση «δες το αλλιώς». Αυτοί αληθινά το έκαναν και μεταμόρφωσαν αυτόν τον κόσμο. Ας δούμε λοιπόν μία απόδειξη γι' αυτό. Το τηλέφωνο, ο υπολογιστής, ο ηλεκτρικός λαμπτήρας, τα αντιβιωτικά και τα φάρμακα, τα αυτοκίνητα, ένα στυλό, ο ανελκυστήρας, ένα πλυντήριο, όλα αυτά δεν υπήρχαν στον κόσμο μας. Κάποιοι όμως κοίταξαν αλλιώς τα πράγματα και τα έφεραν στην πραγματικότητά μας. Κάνοντας τη ζωή μας πιο άνετη. Πιο άνετη. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι κοίταξαν αλλιώς τον κόσμο. Και δεν είναι ανάγκη να πάμε και σε πράγματα που δεν υπάρχουν καν. Γιατί αυτοί αυτό έκαναν. Υπάρχουν και άλλα πράγματα που τα ζούμε καθημερινά. Ας πούμε αυτό εδώ, τι βλέπεις, χιόνι? Πριν μερικές δεκαετίες ένας φυσικός επιστήμον κοίταξε αλλιώς τις χιονονυφάδες και τις είδε πυρήνες υδρογόνου που εμπροστοδρομούν στο ηλεκτρομαγνητικό πεδίο της γης και κέρδισε το βραβείο Νόμπελ Φυσικής. Γιατί ναι, μέσα σε κάθε χιονονυφάδα που είναι νερό υπάρχει το υδρογόνο με τον πυρήνα του. Άρα το να δούμε αλλιώς τα πράγματα ακόμα και σε αυτόν τον κόσμο κυριολεκτικά τον μεταμορφώνει. Και βλέπουμε μία άλλη πραγματικότητα. Ναι. Άλλες πληροφορίες. Άλλο τρόπο να σκεφτούμε. Αυτόν τον άλλο τρόπο να σκεφτούμε πόσο μακριά μπορούμε να τον ανιχνεύσουμε, ας δούμε. Τι βλέπεις, πέτρες? 3 εκατομμύρια χρόνια πριν κάποιος σκέφτηκε να κοιτάξει αυτές τις πέτρες αλλιώς. Και τι είδε? Τις είδε εργαλεία. Αλλά κι αν τις δω εργαλεία βλέπω απλώς λίθινα εργαλεία ή την έναρξη μιας διαδρομής που οδήγησε σε αυτό. Δηλαδή στην εποχή του διαστήματος. Κοιτάξτε πόσο μεγάλη διαδρομή έχει διανύσει η ανθρώπινη σκέψη. Από την πέτρα που την είδε εργαλείο και μετά κάλυψε όλη τη διαδρομή μέχρι να φτάσουμε στο διάστημα. Αν λοιπόν όλα αυτά, Μαρία μου, κάποιοι τα είδαν και τα έφεραν στον κόσμο μας γιατί κοίταξαν αλλιώς τον κόσμο μας, μπορούμε να φανταστούμε τι θα γίνει αν κοιτάξουμε με τα μάτια της ψυχής, με την πνευματική μας όραση τα πράγματα. Και τις σχέσεις μας και τους άλλους ανθρώπους. Θαύματα θα γίνουν. Θαύματα αληθινά. Ας πάμε λοιπόν να κάνουμε τώρα αυτό το βήμα προς τα μέσα, όχι να κοιτάμε προς τα έξω, αλλά προς τα μέσα να δούμε τι μας προτείνει το μάθημα 33. Μας λέει, υπάρχει ένας άλλος τρόπος να κοιτάξω τον κόσμο, αλλά αυτή τη φορά όχι προς τα έξω, προς τα μέσα. Η σημερινή ιδέα λοιπόν είναι μία απόπειρα να αναγνωρίσεις ότι μπορείς να αλλάξεις την αντίληψη που έχεις και για τις εσωτερικές και για τις εξωτερικές πλευρές του κόσμου. Να θυμηθούμε εδώ ότι και οι δύο πλευρές, η μέσα και η έξω, είναι ο ίδιος κόσμος. Είναι ένας κόσμος εσωτερικός που έχουμε στο νου μας, ο οποίος προβάλλεται προς τα έξω. Τουλάχιστον 5 λεπτά πρέπει να αφιερωθούν για την εφαρμογή αυτής της ιδέας το πρωί και το βράδυ. Σε αυτές τις περιόδους εξάσκησης, η ιδέα πρέπει να επαναλαμβάνεται όσο συχνά το βρίσκεις άνετο, ωστόσο είναι σημαντικό να μην βιάζεσαι. Να εναλλάσσεις την εξέταση των αντιλήψεών σου για τον εξωτερικό κόσμο με την εξέταση των αντιλήψεών σου για τον εσωτερικό κόσμο, αλλά χωρίς να προκαλέσεις απότομη αίσθηση αλλαγής. Ήσυχα λοιπόν, Ναι. Λέω την ιδέα, υπάρχει ένας άλλος τρόπος να το κοιτάξω, να κοιτάξω τον κόσμο, κοιτώντας μέσα μου αναφερόμενοι στις σκέψεις μου ή και σε αυτά που νιώθω. Και το ίδιο όταν ανοίγω τα μάτια μου και κοιτάω τον κόσμο, υπάρχει ένας άλλος τρόπος να κοιτάξω τον κόσμο ή να το δω αυτό, όπως θα μας εξηγήσει παρακάτω. Ναι. Να προχωρήσουμε παρακάτω. Βεβαίως. Στην άσκηση. Πάμε παρακάτω. Ωραία. Απλά κοίταξε γύρω σου ανέμελα τον κόσμο που αντιλαμβάνεσαι σαν να βρίσκεται έξω από σένα και μετά κλείσε τα μάτια σου και εξέτασε τις εσωτερικές σου σκέψεις με την ίδια ανεμελιά. Προσπάθησε να παραμείνεις το ίδιο ανεπηρέαστος και από τους δύο κόσμους και να διατηρήσεις αυτή την αποδέσμευση
καθώς επαναλαμβάνεις την ιδέα κατά την διάρκεια όλης της ημέρας. Υπάρχει ένας άλλος τρόπος να κοιτάξω τον κόσμο. Μπορούμε να το κάνουμε λίγο αυτή τη στιγμή. Κοιτάμε γύρω μας και λέμε ότι υπάρχει ένας άλλος τρόπος να κοιτάξω τα πράγματα εδώ μέσα στο δωμάτιο. Υπάρχει ένας άλλος τρόπος. Κλείνω τα μάτια μου, αφήνω να περνάνε οι σκέψεις, δεν ταυτίζομαι μαζί τους, έχω απόσταση και λέω μπορώ να κοιτάξω αλλιώς αυτόν τον κόσμο. Μας λέει όμως ότι αυτό πρέπει να γίνεται επί 5 λεπτά το πρωί και 5 λεπτά το βράδυ και πολλές φορές μέσα στην ημέρα όσο αισθάνομαι άνετη. Οι πιο σύντομες περίοδοι εξάσκησης πρέπει να είναι όσο το δυνατόν πιο συχνές. Εκτός από τα 5 λεπτά πρωί-βράδυ λοιπόν, έχουμε και σύντομες περιόδους μέσα στην ημέρα. Συγκεκριμένες εφαρμογές σημερινής ιδέας πρέπει επίσης να γίνονται αμέσως όταν οποιαδήποτε κατάσταση σε βάζει σε πειρασμό να ταραχτείς. Για αυτές τις εφαρμογές λέγε υπάρχει ένας άλλος τρόπος να το κοιτάξω αυτό. Κάθε φορά λοιπόν που νιώθω μια οποιαδήποτε ταραχή, δυσαρέσκεια, οτιδήποτε, έστω και μικρή, είναι ευκαιρία να πω υπάρχει ένας άλλος τρόπος να το κοιτάξω αυτό. Και ίσως μερικές φορές, άμα είμαστε πολύ ταραγμένοι, μπορεί να θέλουμε και 1 λεπτό να καθίσουμε σιωπηλά για να το πούμε αυτό μέσα μας και να το ακούσουμε. Υπάρχει ένας άλλος τρόπος να το δω αυτό, να το κοιτάξω αυτό. Και ίσως μπορεί να, για μια στιγμή, δηλαδή εκεί που έχουμε ταραχτεί, να κλείσουμε τα μάτια και να το κάνουμε, αποσυρώμενοι στιγμιαία από αυτόν τον κόσμο. Και βέβαια εδώ συνδυάζεται με εκείνη την άσκηση που είχαμε τις αρχικές, που λέει ποτέ δεν είμαι ταραγμένη για τον λόγο που νομίζω. Εδώ λοιπόν έρχεται η ευκαιρία να το εφαρμόσουμε ότι υπάρχει ένας άλλος τρόπος να το κοιτάξω αυτό. Θυμήσου λοιπόν να εφαρμόσεις τη σημερινή ιδέα τη στιγμή που αντιλαμβάνεσαι οποιαδήποτε στεναχώρια ή ταραχή. Μπορεί να είναι αναγκαίο να καθίσεις σιωπηλά για 1 περίπου λεπτό και να επαναλάβεις την ιδέα στον εαυτό σου αρκετές φορές. Πιθανώς θα σε βοηθήσει να κλείσεις τα μάτια σου όταν κάνεις αυτού του είδους την εφαρμογή. Ναι. Αυτή λοιπόν είναι η εφαρμογή για τη σημερινή ημέρα. Άρα παροτρύνουμε τον εαυτό μας να σκεφτεί ότι υπάρχει κι άλλος τρόπος να δω τα πράγματα. Υπάρχει κι άλλος τρόπος να κοιτάξω τον κόσμο έξω και μέσα μου. Ειδικά όταν ταράσσομαι, είναι ευκαιρία να πω ότι υπάρχει αυτός ο άλλος τρόπος, γνωρίζοντας ήδη ότι δεν είμαι ταραγμένη για τον λόγο που νομίζω, υπάρχει ένας άλλος λόγος για τον οποίο είμαι ταραγμένη και τώρα θέλω να δω τον κόσμο, αυτό που με ταράσει, διαφορετικά. Βέβαια πρέπει να θέλω να μην είμαι ταραγμένη, να μην έχω στεναχώρια, να μην έχω δυσαρέσκεια, να έχω ειρήνη μέσα μου για να το ζητήσω αυτό. Και οι προηγούμενες ασκήσεις που χτίζονται μία πάνω στην άλλη μπορεί επίσης να σας έρθουν στο νου. Ας πούμε υπάρχει ένας άλλος τρόπος να κοιτάξω τον κόσμο, δεν είμαι το θύμα του κόσμου, αυτού που βλέπω. Και πάνω σε αυτό υπάρχει μία ερώτηση από μία φίλη, Ωραία. Ένα σχόλιο με ερώτηση η οποία μας λέει «Συνειδητοποιώ ότι κράτησα το ρόλο του θύματος στη ζωή μου σαν άλοθη για την αθωότητά μου, φυλακίζοντας τον εαυτό μου και προβάλλοντας το βάρος της ενοχής πάνω στους θύτες που προσήλκυα. Τι μεγάλη ανακούφιση αυτή η απελευθέρωση. Έχω την αίσθηση ότι από εδώ και πέρα η ζωή μου θα αλλάξει». Και έτσι κατάλαβα, λέει, γιατί ο άνθρωπος που είχα στη ζωή μου δεν με είδε και δεν με άκουσε ποτέ αληθινά, απλώς πρόβαλε τις δικές του επινοημένες εικόνες, κοίταξε τι ωραία που έχει κατανοήσει τα μαθήματα, από τις εσφαλμένες ερμηνείες που είχε δώσει πάνω μου, κάνοντας επιθετικές σκέψεις ζήλιας, απόρριψης και υποτίμησης. Αυτά δηλαδή που ένιωθε, λέει, μέσα του, τώρα τα πρόβαλε πάνω μου και έτσι είχα μια κακοποιητική σχέση. Πράγματι, είναι αλήθεια ότι στις ιδιαίτερες σχέσεις μας, όπως τις ονομάζουν τα μαθήματα θαυμάτων, ονομάζουν τις σχέσεις μας ιδιαίτερες, προβάλλουμε ο ένας τον άλλον τις δικές μας ανεπάρκειες και ταυτόχρονα οικετεύουμε για αγάπη και αθώωση που ποτέ δεν τη λαμβάνουμε, γιατί είναι διαστρεβλωμένος ο τρόπος που επικοινωνούμε. Ναι, γιατί οικετεύω γι' αυτά από θέση έλλειψης. Και το κάνω επιθετικά.
Και σκέψου τώρα πόσο μεγάλη διαστρέβλωση είναι όταν έχω αγάπη μέσα μου, όταν είμαι η αγάπη και το ζητάω απ' έξω από κάποιον που είναι στην ίδια κατάσταση με μένα και ζητάει και αυτός από μένα το ίδιο πράγμα. Ακριβώς. Άρα τα μαθήματα θαυμάτων μας πηγαίνουν σιγά σιγά να μας δείξουν έναν άλλο τρόπο να κοιτάξουμε τις σχέσεις μας και από ιδιαίτερες να τις κάνουμε άγιες. Άρα δεν μας λένε να μην έχουμε ιδιαίτερες σχέσεις, δεν μας λένε να μην κάνουμε οικογένεια, δεν μας λένε να μην έχουμε παιδιά, μας λένε να αφαιρέσουμε την επιθετικότητα από τις σχέσεις μας. Αυτό είναι το να κάνω τη σχέση μου άγια, να αφαιρεθεί η επιθετικότητα. Και καθώς υπάρχει εδώ το σχόλιο από μία φίλη, την Ελένη, ότι τα θαύματα λένε πως αν καθαρίσουμε το νου από τις επιθετικές σκέψεις, κατά συνέπεια δεν νιώθουμε κανένας είδους απειλή, τότε θα βιώσουμε έναν ειρηνικό κόσμο. Ναι, βέβαια. Εδώ μόνο που πρέπει πάλι να υπογραμμίσουμε ή να αρχίζουμε να υπογραμμίζουμε συνεχώς στον εαυτό μας ότι χρειαζόμαστε βοήθεια για να γίνει αυτό. Θα είναι παγιδευτικό να προσπαθήσουμε μόνοι μας να αφαιρέσουμε τις επιθετικές σκέψεις, γιατί θα πάμε με οδηγό το εγώ. Και το εγώ είναι ένα σύνολο από μηχανισμούς άμυνας που θέλουν να μας προστατεύσουν από τις επιθέσεις. Άρα είναι ένα σύνολο μηχανισμών άμυνας που έχουν για δεδομένο ότι δεχόμαστε επιθέσεις, ότι μπορούμε να απειληθούμε, να νιώσουμε αδύναμοι και ανεπαρκείς. Έχοντας ήδη αυτό το background σαν εγώ και σαν προσωπικότητα, δεν μπορώ να πάω με αυτόν τον οδηγό για να αφαιρεθεί η επιθετική σκέψη από το νου μου. Αυτός ο οδηγός λοιπόν που είναι το εγώ. Ναι. Χρειάζομαι έναν άλλον οδηγό. Έναν οδηγό που να καταλαβαίνει αυτό που περνάω και να μπορέσει να με οδηγήσει σε έναν άλλο τρόπο να δω τα πράγματα. Μπορώ να ζητήσω βοήθεια από τον εαυτό με κεφαλαίο ε. Αυτός είναι ο εσωτερικός οδηγός που θες να τον πεις με κεφαλαίο ε, θες να τον πεις Άγιο Πνεύμα, θες να τον πεις Ιησού ή όπως αλλιώς υπάρχει ένας εσωτερικός οδηγός. Εξάλλου αυτό υπονοούμε κάθε φορά που ζητάμε βοήθεια. Λέμε ξαφνικά Θεέ μου βοήθεια. Υπονοούμε ότι υπάρχει ένας άλλος τρόπος. Αυτός λοιπόν ο άλλος τρόπος συνδέεται με το σημερινό μάθημα. Υπάρχει ένας άλλος τρόπος να κοιτάξω τον κόσμο. Και ο διαλογισμός που κάνουμε είναι ακριβώς ένας άλλος τρόπος να κοιτάξω τον κόσμο. Να κοιτάξω τον κόσμο μπαίνοντας πολύ γρήγορα μέσα στο διαλογισμό σε εκείνη την ταυτότητα που είναι τόσο πλήρης που μπορεί να κοιτάξει τον κόσμο διαφορετικά και τον κοιτάει ήδη. Είναι το βίωμα δηλαδή του κοιτάω διαφορετικά από τη θέση της πληρότητας και της απουσίας βεβαίως επιθετικών σκέψεων. Έχει μια ερώτηση η Αλεξάνδρα σχετικά με το διαλογισμό. Μπορώ κάθε φορά να απελευθερώνω και άλλη κατάσταση ή πρόσωπο ή πρέπει κάθε φορά το ίδιο μέχρι να αισθανθώ ότι τελικά το απελευθέρωσα? Όπως αισθάνεσαι. Πάρε την πρωτοβουλία να κινηθείς κατά πώς νομίζεις. Υπάρχει μια ερώτηση, όπως τη θυμάμαι τη λέω αυτή τη στιγμή, ένα σχόλιο δηλαδή πάνω σε μια ερώτηση που είχε κάνει η Μαρία πριν από 2-3 μαθήματα, ότι κάνει το διαλογισμό και προσπαθεί να συγχωρήσει, αλλά νιώθει τόσο θυμό και δεν θέλει. Όταν λοιπόν φτάνουμε στο σημείο να μην θέλουμε να απελευθερώσουμε τον άλλον, το πρώτο που πρέπει να σκεφτούμε είναι ότι είμαι φυλακισμένη και εγώ μαζί του. Είμαστε στην ίδια φυλακή. Αυτός είναι πίσω από τα κάγκελα και εγώ μπροστά από τα κάγκελα. Αλλά είμαι υποχρεωμένη να μένω εκεί για να τον φυλάω. Να μην δραπετεύσει. Να μην δραπετεύσει. Το ενδιαφέρον είναι ότι ούτε εγώ δραπετεύω από εκεί. Είμαστε και οι δύο μαζί. Στο δίδυμο, θήτης, θύμα. Άρα πρέπει να το σκεφτώ αυτό. Και αν νιώθω ότι δεν θέλω ακόμα να απελευθερώσω, να μην το κάνω. Αλλά αυτό που χρειάζεται να αντιληφθώ και να το σκέφτομαι συχνά είναι το κόστος που πληρώνω όταν δεν τον απελευθερώνω. Δηλαδή θα πρέπει να σκεφτώ ότι δεν είμαι ακόμα έτοιμη να απελευθερώσω τον εαυτό μου από αυτή την τοξική σχέση. Βέβαια. Μέσα στο νου μου η σχέση. Η σχέση μπορεί να έχει διακοπεί έξω, αλλά μέσα στο νου μου να τη συντηρώ. Βέβαια. Διατηρώ αυτή την τοξική σχέση όπως το είπες. Και αν και πάλι δεν μπορώ, δεν πειράζει. Μπορώ να ζητήσω βοήθεια. Να γίνω πιο πρόθυμη. Ακριβώς. Να μου περάσει αυτή η αρρώστια. Από την οποία πάσχουμε όλοι, βεβαίως. Και κατά καιρούς είναι πιο έντονο ή λιγότερο. Την ερώτηση της Κόνη. Μας λέει: εχθές παρέλαβα ένα μιξεράκι.
που είχα παραγγείλει. Και αυτό δεν είναι όπως το περίμενα. Απογοητεύτηκα. Και έχει το ερώτημα πώς εδώ κάνω εγώ την πραγματικότητά μου. Πώς τη φτιάχνω. Πρώτον, το ότι απογοητεύτηκα. Δηλαδή η ερμηνεία μου είναι η συνηθισμένη αυτοματοποιημένη ερμηνεία που έχω. Το ήθελα έτσι, ήρθε αλλιώς. Φυσικά απογοητεύτηκα και μπορεί να κάνει και πολλές παρόμοιες σκέψεις μέσα μου. Άρα μπήκα σε μια ψυχολογική κατάσταση δυσάρεστη. Και θυμάμαι ότι ποτέ δεν είμαι ταραγμένη για τον λόγο που νομίζω. Πρώτον. Δεύτερον, η σημερινή άσκηση που θα μπορούσε να συμπεριληφθεί, είπες μέσα, στο διαλογισμό. Υπάρχει ένας άλλος τρόπος να το δω αυτό. Τι χάνω να ρωτήσω και να ζητήσω βοήθεια. Και αν θέλουμε να το πάμε στο πρώτο επίπεδο, το οποίο είναι η αιτία αυτής της απογοήτευσης, είναι στο μάθημα 22. Ναι, όπου ακριβώς έχουμε αναφερθεί στα αλλοτοματικά αντικείμενα που παίρνουμε, αγοράζουμε ή έχουμε ως δώρα. Μπορείτε λοιπόν να γυρίσετε στο μάθημα 22 και να το δείτε εκεί. Αλλά πέραν αυτού, πάνω στο ερώτημα ήρθε ένα αλλοτοματικό αντικείμενο, μάλλον ένα αντικείμενο που δεν είναι όπως το περίμενα. Και απογοητεύτηκα, το αντικείμενο είναι από μόνο του αυτό. Το πώς το περίμενα είναι μια πραγματικότητα δική μου και το απογοητεύτηκα είναι μια πραγματικότητα δική μου επίσης. Το ίδιο το αντικείμενο για τον εαυτό του δεν είναι τίποτα από αυτά. Άρα, το αντικείμενο είναι το γεγονός, βάλτε ό,τι θέλετε εκεί, μιξεράκι, σχέση, οτιδήποτε. Το αντικείμενο είναι το γεγονός, το πώς στάθηκα απέναντι στο γεγονός είναι το πώς δημιουργώ την πραγματικότητά μου. Τελείως έτσι. Γιατί και στο αντικείμενο δίνω εγώ το νόημα και επειδή δίνω αυτό το νόημα και αυτή την ερμηνεία, γυρίζει τώρα αυτή η ερμηνεία, την βλέπω, μια ερμηνεία που ήταν μέσα μου, την βλέπω έξω μου, μορφοποιημένη. Κοιτάξτε πώς φτιάχνουμε τους δύο κόσμους, που είναι ένας και ίδιος. Την εσωτερική ερμηνεία λοιπόν ότι αυτό είναι ένα αλλοτοματικό πράγμα, τη βλέπω έξω μορφοποιημένη πάνω στο αντικείμενο και τώρα φαίνεται να είναι δύο διαφορετικοί κόσμοι, ενώ δεν είναι. Είναι η ερμηνεία που βλέπω, απλώς είναι υπερδεδεμένη πάνω στο αντικείμενο. Η ενδεχόμενη ερώτηση, ωραία, και πώς να το δω το αντικείμενο αφού είναι αλλοτοματικό. Δεν είναι το θέμα μας να δούμε το αντικείμενο αλλιώς, με την έννοια ότι δεν είναι αλλοτοματικό. Το θέμα είναι αυτό που μας είπε η Ιουλία, ότι η εσωτερική πραγματικότητα που φτιάχνω εγώ, επειδή το ερμηνεύω αλλοτοματικό και το παρήγγειλα και περίμενα άλλο, το ότι περίμενα άλλο, είχα άλλη πραγματικότητα στο μυαλό μου, μετά την αλλάζω αυτή την πραγματικότητα και νιώθω ότι αυτό το αντικείμενο απ' έξω μου επιτίθεται. Σχεδόν με εκδικείται. Γι' αυτό διαβάστε το 22 μάθημα, είναι πολύ ευκαιρία να καταλάβουμε ότι ό,τι βλέπω είναι μια μορφή εκδίκησης. Πηγαίνετε στο μάθημα 22 ξανά και αν συνεχίζετε να έχετε απορίες, στείλτε μας τις απορίες. Αλλά ξαναπηγαίνετε στο μάθημα 22 και διαβάστε τα μαθήματα και κάντε τα όπως τα λέει μέσα στο κείμενο. Και για να συνδέσουμε και τη φράση, το κομμάτι της φράσης που λέει «δεν ήταν όπως το περίμενα», η ρίζα του είναι μέσα μας καταρχήν. Δηλαδή, πόσες φορές δεν είμαστε εμείς όπως θα θέλαμε να είμαστε. Είμαστε κάτω των προσδοκιών μας. Δεν είμαστε σε κατάσταση αγάπης συνεχώς, εφταξίας του νου. Είμαστε με έναν τρόπο που δεν θα θέλαμε να είμαστε. Αυτή η αίσθηση τώρα προβάλλεται γύρω μας και βλέπουμε και έναν κόσμο που επίσης δεν είναι όπως τον περιμέναμε, που μας ματαιώνει συνεχώς. Οι σχέσεις μας, τα αντικείμενα, ο καιρός δεν είναι όπως τα περιμέναμε. Έχουμε μια εικόνα λοιπόν μέσα που πρώτα έχει ξεκινήσει από εμάς τους ίδιους για το δικό μας εαυτό. Άρα, Ιουλία μου, μπορούμε να πούμε εδώ, σε αυτή την περίπτωση, ότι έχω και εγώ απογοητεύσει ανθρώπους. Και τον εαυτό μου. Και τον εαυτό μου. Έχω υπάρξει και εγώ εντός εισαγωγικών ελαττωματική στις σχέσεις, στις δράσεις μου, στον τρόπο που σκέφτομαι. Και επειδή έχω αυτή τη γνώμη έτσι κι αλλιώς για τον εαυτό μου, ότι το έχω κάνει ήδη εγώ πριν έρθει το μιξεράκι. Όταν έρχεται το μιξεράκι, λοιπόν, αυτές οι εντυπώσεις που έχω για μένα, απλώς επενδύονται σε αυτό που δεν είναι όπως το περίμενα. Συνεπώς, έχω πρώτα επιτεθεί εγώ στον κόσμο, αφού προϋπήρξε ένα μιξεράκι εγώ στη ζωή μου, και έρχεται τώρα απογοητευτικό, και έτσι έρχεται τώρα το μιξεράκι και φαίνεται σαν να με εκδικεί το κόσμος για αυτό που υπήρξε εγώ πριν έρθει το μιξεράκι στα χέρια μου. Δουλέψτε αυτή τη σκέψη. Παίρνουμε το παράδειγμα και το λέμε, αλλά δουλέψτε. Δηλαδή, αν βάζαμε τώρα, αν είχαμε μια ομάδα
που ασχολείται και μελετάει τα θαύματα, συστηματικά θα βάζαμε αυτή την άσκηση. Σκέψου πόσες φορές εσύ το έχεις κάνει και νιώσε πώς τώρα αυτό που έρχεται και δεν είναι όπως το περιμένεις, πραγματικά είναι σαν να σε τιμωρεί ο κόσμος. Αυτό εννοεί η μορφή εκδίκησης. Ωραία λοιπόν. Σκεφτείτε τα όλα αυτά και παρακινήστε το νου σας να σκεφτεί επίσης ότι υπάρχει ένας άλλος τρόπος να κοιτάξω το μιξεράκι και τα πάντα. Καλημέρα να έχουμε. Χαίρετε.